Εντάξει. Αν ανεβάσω και τα από όλα αυτά. Όλα θα τα ανεβάσω. Όλα θα τα ανεβάσω. Όλα. Το περίμενα. Τι είναι αυτά, πλάστα του. Νιώθω τέλεια, δεν έχω ξανακάνει ποτέ vlog στη ζωή μου. Βλέπω τους άλλους που κάνουν και... Δεν έχεις κάνει εμένα. Σε εκείνο δεν μιλούσα, δεν μετράει. Ρε, είσαι σοβαρή. Εγώ να πω κάτι. Έλα. Μια δήλωση. Πες, κάνε τη δήλωσή σου. Έπρεπε να έχουμε κοιμηθεί λίγο παραπάνω. Ναι, εμένα ξέρεις τι με πήρε ο ύπνος, αλλά μετά... Εγώ αν κοιμόμουν τώρα, αυτή τη στιγμή θα ήμουν αυτό. Είπε και χαμογέλασε. Αν έχει ο Νίκος λίγη καλύτερη σχέση με τις πόρτες. Γενικά, αν ο Νίκος είχε καλύτερη σχέση με τη λέξη ησυχία. Το κλαμμένο στα κριτικά καράβια τι θα Πες μας πώς νιώθεις που φεύγεις. Πού έλατε, που είναι θηρία. Πάω στο νησί μου. Εσύ πώς νιώθεις που φεύγεις. Πάω στο νησί της. Εντάξει, λογικό. πετύχαμε σε ξεφόρτωμα καραβιού. Ο καμός. Πού πας. Πού πας έτσι. Πώς έτσι. Φτού. Μην το πετά. Μην το πετά. Όλοι αυτοί επέστρεψαν από ταξίδι. Μυκονός. Μην μιλάς, γιατί τραβάμε βίντεο που θα ανέβει στο YouTube. Όχι καλέ, θα το βάλω τέτοιο εγώ με μουσική από πάνω, θα το κάνω GG. Α, εντάξει. Ωραίος αυτός με το μπλε. Ωραίο μέλι. Ακολουθεί ρατσιστικό μήνυμα. Πήρε κλίση αυτό. Μην το φταίει. Εντάξει. Αν ανεβάσω και τα από όλα αυτά. Όλα θα τα ανεβάσω. Όλα θα τα ανεβάσω. Όλα. Έχει πρόβλημα, εντάξει. Είναι τόσο τέλεια εδώ μέσα. Πρέπει τέτοια καλά να καθόμαστε. Α, όντως πρέπει να καθόμαστε τέτοια καλά. Γιατί είσαι έτσι. Όχι αστεία, εγώ κρυώνω. Κάνει κρύο εδώ μέσα. Μπορεί να δεις με τα φανεί πιο πολύ το εργοτικό. Παιδιά, κάνει κρύο, όχι αστεία. Είμαστε στο καράβι. Περιμένουμε να φύγουμε για Σύρο. Είναι μία ανακούφιση και μία... πώς να το πω... Φεύγουμε ρε παιδί μου. Ναι, τελείωσαν οι Πανελλήνιες. Όλα αυτά τα hashtag προσεχώς ζωάρα Νομίζω ξεκινάνε. ξεκινάνε αμέσως τώρα. Ξέρεις τι. Μετά θα βγούμε και έξω να δείτε πώς είναι. Ναι, είναι πολύ βρεγμένο όμως εσύ. Θα σου πω. Μετά θα... πώς νιώθεις. Ξεκινάει Εσύ ο πώς το νιώθεις? hashtag προσεχώς ζωάρα. Τέλεια. Άχι, να σου πω κάτι, αν πιω ένα καφέ, ίσως να είμαι καλά. Σταμάτα να τραβάω. Θα χαιρετάει όλη την ώρα την κάνουμε και θα λέει περνάμε τέλεια. Περνάμε Δεν νομίζω να κάνει. γιατί. Κάνει να βγούμε έξω. Κάνει να βγούμε έξω. Έλα, τότε Έλα να βγούμε. βγούμε έξω. Δεν κάνει να βγούμε έξω. Είναι κλειδωμένο. Δεν μπορούμε. Πάμε στην άλλη. Ζητάει επαγγελματισμένα μία έξοδο. Ο Νίκος μιλάει αγγλικά με κάποια κυρία. Να τρελαθώ. Να σε σχέσεις. Δεν νομίζω να κάνει εσύ. Κάνει, Όχι, απλά είναι δυνατές οι πόρτες. Αν κλειωθούμε έξω μπορούμε να ξαναμπούμε, έχει τέτοιο. Εντάξει. Εντάξει, τρελαίνομαι τώρα. Εγώ. Τι λέει η κοπέλα? Έλα μωρό μου, έλα. Θέλει δύναμη. Θέλει κάποια μπράτσα. Thank you. Όπα, πιάστηκα. Όντως. Σκούψε τα μόλις και πέρασε. Ο Νίκος κάθεται μόνος του, μωρέ, τον έχουμε παρατήσει. You crazy mother. Η Ερμούπολη είναι η πρωτεύουσα
του νησιού, έτσι. Α, τώρα είμαστε στην πρωτεύουσα. Τώρα είμαστε στην πρωτεύουσα της Σύρου. Το ψώνιο, με το καπέλο. Βίντεο τραβαστικά. Ναι. Γεια σας. Λοιπόν, τώρα θα κάτσουμε εδώ Ναι. και θα μιλάμε τα δυο μας, Μάλιστα. χωρίς την Ίνου. Αχα. Λοιπόν. Θέλω κι εγώ ένα καπέλο να πάω να πάρω. Εγώ είπα να πάρω. Εδώ πέρα, αν βρούμε να πάρουμε. Πού θα πάμε απόψε τελικά? Έλεγα να πάμε να κάνουμε βόλτα στο κολπάκι. Πού? Στο κολπάκι εδώ του Φίνικα. Και αν θέλετε να πάμε κάπου να πάμε. Έτσι το περνάμε μόνοι μας εμείς. Πατάρουμε λοιπόν. Ούτε μήλο ούτε τίποτα. Εντάξει, μην πεις τώρα ούτε μήλο ούτε τίποτα, άλλο μήλος, άλλο εσύρας. Καλό να μην το κινητό μου. Σιγά μην το βγάλω. Όλα βγάζουν, ρε. Είναι, μωρή, Μέχρι για το να δικό μου βγάζει πανοραμική λήψη. Πανόραμα, αυτό που λέει πανόραμα είναι πανοραμική. Κοίτα τα πόδια. Αύριο σε ποια παραλία πάμε θα πάμε? Εκεί, στην απέναντι. Εκεί. Γιατί είναι έτσι? Πού να πάτε, τι να παιδιά. Ναι. Έλα, εγώ θα τραβάω σήμερα. Την τραβάς όμως. Ναι. Καλά είμαστε. Φιλιά πολλά να δώσεις. Έχεις φιλιά από την Κατερίνα και την Γεωργία. Κοινωνικοί άνθρωποι. Άμα χάσω το πάει. Γεια σας. Day 2, μπράβο, αυτό θα έλεγα. Άρε, πώς ξέρεις, έτοιμη για YouTube είσαι. Ναι, ναι. Έλα, πάρ' το. Και εγώ θα μου πίσω. Ωραία. Πού είσαι? Εδώ. Μίλα. Μίλα. Τι μίλω. Τι μίλα μόνο. Μου κάναμε φλάστα του. Κάναμε πλαστά του. Ωραία, οκ. Το θέμα είναι να φαινόμαστε, Οκ. ξέρεις τι τραβάς, Οκ, το είδαμε. Μπράβο. Πάλι καλά. Και πήγαμε χθες στην παραλία. Ποια παραλία πήγαμε χθες? Σήμερα, όχι χθες. Κάνουμε τώρα ένα κόντιλες. Γεια μας. Κάπου εκεί. Και τώρα μπήκε η Χρύσα και χάλασε την κάμερα γιατί έχω κάνει zoom. Δεν θα το σχολιάσω. Πάρτο, βάλτο. Τι έκανες? Εσύ τρελαίνει. 4. Και εδώ είναι Άγιος Νικόλαος, το παντρευτεί η Κατερίνα. Γεια. Τι Γεια. κάνω, όλα καλά. Έχουμε έρθει. Πώς λέγεται, Κατερίνα, αυτό το μέρος? Εδώ είναι η Ερμού της Σύρου. Τι είναι η Ερμού της Σύρου? Οδός Ερμού είναι.
Όντως. Είναι τόσο υπέροχα. Είναι ένας συνδυασμός Ιταλίας Ναι, μίλησα εμάς. και ναυτιλίου. Είναι ένας συνδυασμός Ιταλίας και ναυπλίου. Μάθαμε κάτι που δεν ξέρουμε. Θα κάνουμε ένα outfit of the day για τη Γεωργία. Εντάξει. Ναι. Μη γουνιέσαι. Άστη. Outfit of the day. Για τα λεπτά. Τότε πάμε. Δεν είναι blog στο YouTube, είναι channel, YouTube channel. Είμαι καναλάρχης. Είμαι καναλάρχης. Και δεν χρειάζεται. Ευτυχώς που δεν έχω λόξι για την ώρα που τραβάω. Πώς φαίνομαι? Καλή. Ωραία, πω. Θα παίξουμε 21. Πάνε λιγάκι, μισή ώρα μου μείνει να κοιμηθώ. Να τους ξαναπάω πάλι κάτω. Θα παίξω μπυρίμπα, μόνη μου. Η θέα Κάναμε πίσω. κύκλο για να πάω το άλλο σπίτι. Πάνε 2 κρουασάν σε ένα μπαρ. Ποιο θα κεράσει? Το κεράσι. Πνίγει. Κάναμε το μπάνιο μας, φαίνομαι. Όχι, σήκωσε το λόγιο πάνω. Τώρα φαίνεται. Κάναμε το μπάνιο μας. Η άλλη να μην πω τώρα τι κάνει δίπλα, δεν δείχνω. Σπάσει παιδιά. Έχω μαύρα στήματα και στα πόδια. Ωραία. Έχεις να μας πει καμία ιστορία ή να πας στον παππού Αλέκο να πει καμία στην κάμερα? Θα σου πω εγώ τώρα μια ιστορία. Δεν την έχεις ξανακούσει. Όχι, Δεν μ' αρέσει αυτή η εισαγωγή. ούτε εμένα. Πείτε γεια, τώρα φτιαχμένοι όλοι. Εμένα θα με πάρει σε κανένα πλάνο. Του λέω πες γεια και κοιτάει κάτω. Λίγο. Θα το περπάτημα κάναμε. Αυτό φταίει. Εγώ φταίω. Εσύ φταίς. Ποιος σας έβγαλε εδώ πέρα? Εσύ Το μας έβγαλες. GPS. Θα κοιτάς εδώ θα κοιτάς. Γεια. Ναι. Κοίτα θέα.